προηγούμενο live δεν πήγα τόσο καλά. Θα το πω αυτό το πράγμα. Ήταν κάπως, όχι πρόχειρο ακριβώς, αλλά προς τα εκεί έτεινε. Για τον λόγο ότι δεν δούλεψα σωστά. Υπάρχουν στιγμές που τον Λούκα την ώρα του live τον απασχολούν άλλα πράγματα και μου χάνεται. Νομίζω ότι αυτό έπαθε σε αυτό το live. Υποσχέθηκα στον εαυτό μου θα πληρώσω αυτό το λάθος, δουλεύοντας διπλά αυτή τη βδομάδα. Το κομμάτι που μου έδωσε η κυρία Γκαγκάκη είναι το πάρτι. Μία μπαλάντα για μένα μαγική, που την έχουν ερμηνεύσει μεγάλοι τραγουδιστές, όπως ο Μανώλης Μητσιάς και ο Μιχάλης ο Χατζηγιάννης. Μ' αρέσει όταν ένας δυναμικός τραγουδιστής, όπως έχει αποδειχτεί ο Λούκας, λέει ερωτικά τραγούδια. Είναι μια αντίθεση η οποία συνήθως μπορεί να εντυπωσιάσει. Νύχτα πάρτι, την σκέφτομαι ξανά. Εντάξει, είναι ένα κομμάτι που μιλάει για αγάπη και επειδή νιώθω και θέλω να πιστεύω ότι έχω πολύ να δώσω, θα προσπαθήσω να τη δώσω μέσα από αυτό το κομμάτι.